Αυτό που ήθελα να σας πω πριν είναι ότι όταν έκλεισα το τηλέφωνο και είχα πει ναι να έρθω σε αυτή την παρουσίαση, με έλουσε ένας κρύος υδρότας, γιατί συνειδητοποίησα ξαφνικά ότι όχι μόνο δεν έχω ξαναπαρουσιάσει λογοτεχνικό βιβλίο, δεν έχω ξαναβρεθεί στη ζωή μου σε παρουσίαση λογοτεχνικού βιβλίου. Και είχα ένα άγχος, αφού το τέλειωσα το βιβλίο, ότι δεν θα έχω τον τρόπο. Ξέρετε, εμείς οι δημοσιογράφοι πηγαίνουμε σε άλλες παρουσιάσεις, κλέβουμε μερικές φόρμες και μοτίβα, τα προσαρμόζουμε στο θέμα που καλούμαστε να αντιμετωπίσουμε κάθε φορά και είμαστε έτοιμοι και το παίζουμε και έξυπνοι. Εγώ δεν είχα τίποτα τέτοιο και αισθάνθηκα ότι δεν θα μπορούσα να σας εξηγήσω στο λογοτεχνικό κομμάτι αυτού του βιβλίου γιατί το βρήκα συναρπαστικό. Και το βρήκα πραγματικά συναρπαστικό και το τέλειωσα σε μία μέρα, το ξεπέταξα που λέμε, όχι το ξεπέταξα με την έννοια του Γρηγόρου, δεν μπορούσα να το αφήσω και να κάνω οτιδήποτε άλλο εκείνη τη μέρα. Υποθέτω, μια εύκολη απάντηση θα ήταν, είναι συναρπαστικό γιατί έχει συναρπαστικά υλικά μέσα του. Έχει έρωτα, επανάσταση και εμφύλιο. Αλλά σκεφτείτε πόσοι προσπάθησαν να τα μπλέξουν αυτά και μπορείς με αυτά τα ίδια υλικά να φτάσεις από ένα αριστούργημα και να έχεις τους άθλιους του Ουγκό μέχρι μια χυδαία απεικόνιση, ας πούμε, του Μάη του 68, όπως τους ονειροπόλους του Μπερτολούτσι, που για μένα είναι μια απαράδεκτη καταγραφή του πνεύματος μιας ολόκληρης εποχής και μιας εξέγερσης. Υποθέτω το βρίσκω συναρπαστικό γιατί ακόμα και τώρα βλέπω εικόνες σαν να μην ήταν βιβλίο και σαν να είναι ταινία. Τις έφτιαξα τόσο δυνατά στο μυαλό μου διαβάζοντας το βιβλίο που μου ξανάρχονται σαν να τις έχω δει σε εικόνα. Οι σκηνές που ένας από τους ήρωες βρίσκεται καρφωμένος κάτω από ένα πάτωμα μου έχει μείνει σαν να ήμουν εκεί, σαν να άκουγα την ώρα που χτύπαγε ο άλλος με το σφύριο πάνω. Δεν θέλω να σας δώσω πολλές λεπτομέρειες για όσους δεν το έχετε διαβάσει, μη σας χαλάω την πλοκή. Ένας άλλος λόγος για τον οποίο ενδεχομένως να το βρήκα συναρπαστικό είναι ότι έβλεπα εικόνες από μεγάλους Έλληνες δημιουργούς μέσα. Είδα εικόνες από το Θίασο. Και όχι μόνο επειδή υπάρχει ένας Θίασος μέσα ή επειδή αναφέρεται ο Θίασος του Αγγελόπουλου, αλλά ακόμα και για τον τρόπο με τον οποίο γίνονται περάσματα μέσα στην ιστορία από το χτες στο σήμερα και από το σήμερα στο παρελθόν ή σε οποιαδήποτε στιγμή. Απότομα, γρήγορα, όσο γρήγορα θα το έκανε ο Αγγελόπουλος με ένα μονοπλάνο που ξεκινάει από μία εποχή το πλάνο και καθώς γυρίζει η κάμερα έχει φτάσει σε μία άλλη εποχή. Βρήκα στον τρόπο που παρουσιάζονται κάποια στιγμή οι αντάρτες ως μυθικές μορφές, κομμάτια και από το Γκαζαντζάκι, από το Αδερφοφάδες. Βρήκα όλα αυτά μέσα, αλλά νομίζω αυτό που με κράτησε περισσότερο είναι ότι έχουμε έναν συγγραφέα που παίρνει θέση απέναντι στην ιστορία, παίρνει πολιτική θέση και όπως τα έλεγε ο Χάουαρντ Ζιν, αποφασίζει ότι δεν μπορείς να δηλώνεις αμέτωχος ή ουδέτερος ενώ βρίσκεσαι σε ένα τρένο που κινείται και σε αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε τώρα μέσα σε ένα τρένο που κινείται και καλούμαστε όλοι να πούμε ποιοι είμαστε, πού βρισκόμαστε, ποιον στηρίζουμε. Δεν παίρνει απλώς θέση στο προφανές ότι δεν είναι με τους τερματασφαλίτες και με τους γερμανοτσολιάδες. Αν και εδώ το προφανές πλέον στην εποχή μας πρέπει να αναθεωρήσουμε τι είναι προφανές. Νομίζω ότι υπάρχουν συγγραφείς και της γενιάς του συγγραφέα μας, το οποίο δεν είναι προφανές ότι δεν είναι με τους τερματασφαλίτες. Δηλαδή, όταν τους διαβάζεις στα Free Press και στις ναυαρχίδες του αστικού τύπου, σου αφήνει και μια μικρή έτσι, ένα ερωτηματικό. Μήπως τελικά είναι στην άλλη πλευρά. Παίρνει λοιπόν θέση, αλλά δεν είναι αυτό που λέμε η θέση του ένα ανοιχτό βιβλίο, όπου από την πρώτη στιγμή ξέρεις στα μικρότερα, στα λεπτά ζητήματα που θα καταλήξει. Να πεις ότι είναι η θέση του αυτά που γράφει η δημοσιογράφος Νίκη μέσα στο βιβλίο. Εμένα κάποια από τα πράγματα που γράφει η Νίκη με εξόργησαν. Οι πολιτικές της θέσεις τις θεωρούσα απαράδεκτες. Με ενοχλούσε, ας πούμε, το πώς έβλεπε τους αγανακτισμένους, ο απόλυτος διαχωρισμός σε πάνω και κάτω πλατεία και μία εξιδανίκευση της κάτω πλατείας στην οποία έβλεπε το Μάη του 68. Και έβλεπε το Μάη του 68, νομίζω, όχι από τις συνελεύσεις και τις δημοκρατικές διαδικασίες, αλλά από το είμαστε ήρεμοι, καθόμαστε κάτω και δεν συγκρουόμαστε. Μας ενοχλούν
οι μπαχαλάκιδες πάνω που συγκρούονται. Ενώ ο Μάιο του 68 δεν ήταν αυτό. Ο Μάιο του 68 δεν ήταν το σύνθημα «Η φαντασία στην εξουσία». Ήταν και αυτό, ήταν και το σύνθημα «Το πιο ωραίο γλυπτό είναι οι πλάκες των πεζοδρομίων που πετάμε στα μούτρα των μπάτσων». Είχε δηλαδή μια τρομακτική βία μέσα του. Με ενοχλούσε η Νίκη όταν λέει ότι όπως και το Δεκέμβρη, έτσι και οι αγανακτισμένοι, το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι να γίνουν αφεντικά των διπλανών τους. Θεωρώ ότι ειδικά ο Δεκέμβρης είναι ακριβώς το αντίθετο. Είναι το απόσταγμα μιας ταξικής πάλης από δυνάμεις που έχουν διαμορφωθεί όλα τα προηγούμενα χρόνια και κατεβαίνουν σε μία μάχη πολύ συνειδητά με όλους ταξικούς, θα έλεγα, για τη σύγκρουση που έρχεται. Με ενοχλεί στη Νίκη μία φράση της που λέει «Εμαχήθηκε». Αυτό έχει σημασία, όχι η όποια έκβαση. Είναι σαν να βλέπουμε ένα άλλο τρόπο το καταδικάζουμε τη βία από όπου και αν προέρχεται. Ενώ πάλι ο Δεκέμβρης του 1944 δεν ήταν αυτό. Ο Δεκέμβρης του 1944 ήταν μια συνειδητή απόφαση σύγκρουσης. Μετά το πισόκλατο χτύπημα δηλαδή στην πλατεία Συντάγματος, ήταν μια απόλυτα συνειδητή απόφαση σύγκρουσης που καταλήγει να αποτυπώνεται και στο πανό της εποχής, όταν ο λαός βρίσκεται μπροστά στον κίνδυνο της τυραννίας. Διαλέγει ή τις αλυσίδες ή τα όπλα. Έχουν πάρει εκείνοι οι άνθρωποι την απόφασή τους για το τι θα κάνουν. Πάνω όμως που έχω εξοργιστεί με τη Νίκη, έρχεται ο συγγραφέας και την υποσκάπτει. Με πάρα πολλούς τρόπους, νομίζω, με πάρα πολλά ευρήματα, μέσα από τη θεατρική παράσταση, μέσα από μικρές ιστορίες, βάζοντας στο τέλος ένα κείμενο του Μαύρου Πάνθυρα, το οποίο δεν ξέρω αν είναι και αληθινό, είναι πραγματικό. Μάλιστα. Ο οποίος. Το βρήκα στο Ιντιμίτια και σε κάποια άλλα site. Μάλιστα. Ο οποίος ανατρέπει πολλά από τα πράγματα και το ρεπορτάζ, ας πούμε, της Νίκης και δείχνει να είναι και πιο κοντά στο σημείο της σύγκρουσης. Ήταν πιο πάνω και μαχόταν και δικαιολογούσε πράξεις βίας, οι οποίες ουσιαστικά ήταν πράξεις αντιβίας εκείνη τη στιγμή, στην ολομέτωπη σύγκρουση με την αστυνομία. Ίσως λοιπόν για όλα αυτά το βρίσκω συναρπαστικό, γιατί είναι. Έχει πολιτική θέση, την οποία όμως σε καλεί να ψάξεις και στη διηγείται με εξαιρετικό τρόπο από την αρχή, από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία. Σας καλώ λοιπόν να το διαβάσετε όλοι και σας το λέει ένας άνθρωπος που διαφωνεί με δύο ίσως από τις βασικότερες παραδοχές του βιβλίου. Την πρώτη γραμμή στο Οπισθόφυλλο που λέει «Μία σύγχρονη ερωτική ιστορία με φόντο τα Δεκεμβριανά του 44». Εγώ νομίζω ότι είναι τα Δεκεμβριανά του 44 με φόντο τον έρωτα. Και η δεύτερη παραδοχή ότι η Νίκη είναι αυτή η αντάρτισσα. Δεν είναι, νομίζω, αυτή η αντάρτισσα. Είναι με το όπλο της αυτή η αντάρτισσα. Ο ήρωας που είναι ερωτευμένος. Είναι όμως, διαπερνά το βιβλίο. Είναι από τα πράγματα που νομίζω ότι ανατρέπονται. Σας ευχαριστώ πολύ.